Πάπιες στο μυαλό μου. Ίσως πάπιες στο μυαλό μου. Πάπιες λέω, πάπιες στο μυαλό μου. Αν είναι δυνατόν πάπιες. Με χμόξια. Κι όταν οι εγκέφαλες πάπιες σταματάνε με το πα, πίπι η γάτα και το σκυλί φαΐ. Και τα γαυγίζουν σαν τετράποδα οι εξάποδες χήνες, στο τσίρκο τις πύλες καραδοκούν. Τα παπάκια βγαίνουν από τη σειρά. Σου τρέχα να τα πιάσεις, να τα φέρεις κοντά. Τα παπάκια δεν μπαίνουν ποτέ σε σειρά. Και σαν πάπιες θα ζούμε πάντα χαοτικά. Ο παππούλης δεν έφαγε πάπια ποτέ. Μέχρι τα πόδια του ρούσου σώμα υπερτελές. Λαϊκή, καφρική, τρώτε σκυλοτροφή. Η κότα μόνο χρήσιμη αν είναι ψητή. Αντικαθιστάμε τις κότες με πάπιες. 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 Όσα πάπια κράζω. Φως, όταν μπαίνεις στο δωμάτιο λάμψη. Από που λάμπει ντάσλο όταν φέγγει. Και τη φλώνει τους τυχόντες που περνάνε και ξεχνάνε που πάνε. Ξέρω, όταν μας βλέπεις να πετάμε οικές. Και σε μεθάει η ομορφιά η φτερουγίσια. Αυτή η έγληξη σηκώνει τα πατήσια. Κακαρίζω, κοίτα. Με χμόξια.